Τη δεύτερη νίκη του σε ισάριθμους αγώνες πέτυχε ο Νέστος Χρυσούπολης, αυτή τη φορά στην έδρα του επί της δόξας προσκυνητών με 2-1 για τη δεύτερη αγωνιστική των Μπαράζαν Όδου για τη Γάμα Εθνική. Με διαιτές τους Νίκο Τεβεκέλη, Κώστα Κατσικογιάννη, Στάθη Μιχαηλίδη της ΕΠΣ Μακεδονίας και παρατηρητή διαιτησίας τον Πέτρο Δρόσινο από τη Χαλκιδική, ο Νίκος Καραμπετάκης παρέταξε τον ίδιο στο Χρυσούπολης με τους Καραβελίδη, Γαμβρέλη, Μπουλγκούρα, Σιαματά, Παυλακάκη, Χασάνογλου, Τσέκο, Γκατζολάρη, Δεσίλα, Κούτεφ, Σγκούρη και αλλαγές έπαιξαν Μανούκος, Εμμανουλίδης, Παπαδάτος. Ενώ ο Γιάννης Κλητσιώτης παρέταξε τη δόξα προσκυνητών με τους Παπαδόπουλο, Ραμαντάνη, Αλεξάνδρου, Βλαχάκη, Ζάνταλη, Τρίχα, Τζόρι, Λιάρο, Σταύρου, Βάσκο, Κυριακίδη και αλλαγές έπαιξαν Γιαννακίδης, Μάριο Ντράτζι. Ο Τσέκος μέσα στην περιοχή, κλάδεμα από τον Αλεξάνδρου, πέναλτι σωστά από τον Τεβεκέλη. Ο Δεσίλα στην εκτέλεση του πέναλτι στα δίκτυα του Παπαδόπουλου που έπεσε στη σωστή γωνία αλλά δεν μπόρεσε να διώξει 1-0 ο Νέστος Χρυσούπολης στο 17ο λεπτό. 25ο λεπτό, πλασέ Λιάρου για τους προσκυνητές, το οριζόντιο δοκάρι, κόρνερ τελικά έχει βρει και ο Καραβελίδης. Ο Σγκούρης στην επίθεση για τον Νέστο, το σούτ από πλάγια στο 28ο λεπτό στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Ο Σγκούρης στην επίθεση για τον Νέστο στο 32, στρώνει αριστερά την μπάλα στον Τζέκο, ένα κοντρόλ και σούτ αυτός, out την μπάλα. Μακρινό σούτ για τη δόξα προσκυνητό στο 33, ο Καραβελίδης σε καλή θέση αποκρούει και μαζεύει στη συνέχεια. Ο Κυριακίδης για τους προσκυνητές στην επίθεση. Τον κλείνει ο Παυλακάκης και τον πιέζει στη συνέχεια. Το σουτ τελικά αποκρούει και μπλοκάρει ο Καραβελίδης στο 40ο λεπτό. Ο Χασάνογλου τη σέντρα για τον Έστω Χρυσούπολης, η κεφαλιά του Σγκούρη καταλήγει out στο 43. Σέντρα Χασάνογλου βρίσκεται στο Ραμαντάνι, ο Σγκούρη από πλονεκτική θέση αστοχή στο 52. Ο Χασάνογλου και πάλι την κάθετη πάσα στο Σγκούρη που βγαίνει τέταρτο στο 57, αλλά καθυστερεί πολύ. Έρχεται ο Ζάνταλης και όταν επιχειρεί σουτ, η μπάλα δεν βρίσκει στόχο. Σέντρα Δεσίλα από δεξιά στο δεύτερο δοκάρι, ο Κούτεφ την κεφαλιά λόμπα βρίσκει στο δοκάρι, δεν μπόρεσε ο Σγκούρη, η μπάλα πηγαίνει ξανά στο Δεσίλα, το σούτ από πλάγια θέση μπλοκάρει ο Παπαδόπουλος. Ο Χασάνογλου την κάθετη πάσα στο Σγκούρη που φεύγει από κανονική θέση, τον καταδιώκει ο Ζάνταλης, τον αποφεύγει και από πλάγια θέση επιχειρεί το σούτ το παίκτη του Νέστου στα δίκτυα του Παπαδόπουλου 2-0 η ομάδα της Χρυσούπολης στο 60. Ο Κούτεφ για τον Έστω Χρυσούπολης έξω έχει κάθετη πάσα στο Σγκούρη που βγαίνει και πάλι τεατέτα απέναντι στον Παπαδόπουλο, το σούτ αποκρούει με τα πόδια τερματοφύλακα της δόξας. Ο Χασάν ακολουθεί τη φάση αλλά τον κόβει την τελευταία στιγμή ο Βλαχάκης στο 68. 72ο λεπτό, φάουλ για τη δόξα προσκυνητών, πολύ καλό, εκτελεσμένο, κανείς στην πορεία της μπάλας. Σουτ Μπουλγκούρα για τον Έστω στο 75 πάνω από την εστία η μπάλα. Ο Κούτεφ στην επίθεση, ωραία ατομική προσπάθεια για τον Έστω. Πάσα δεξιά στο Δεσίλα στο 71ο λεπτό. Το σούτ από πλάγια του παίκτη Χρυσούπολης καταλήγει out. Σέντρα από αριστερά του Τρίχα για τους φιλοξενούμενους της Δόξας. Η κεφαλιά του Σταύρου στα δίκαια του Καραβελίδη στο 86. Τελικό αποτέλεσμα Νέστος Χρυσούπολης, δόξα προσκυνητών 2-1. Είναι μια ομάδα η οποία παίζει πάρα πολύ ωραίο ποδόσφαιρο. Φαίνεται ότι είναι πολύ δουλεμένη ομάδα. Εμείς είχαμε την τύχη να τους παρακολουθήσουμε και στα βίντεο που υπάρχουν από τους αγώνες. Είδαμε, θέλω να δώσω και τα συγχαρητήρια για την κατάκτηση του τελικού κυπέλλου Ερασιτεχνών. Αυτό που ζητούσαμε από αυτό το παιχνίδι ήταν να κάνουμε μια καλή παρουσία. Δεν είμαστε ομάδα η οποία είναι φτιαγμένη για τη Γάμα Εθνική όπως είναι ο Νέστος. Εμείς στη χρονιά οι στόχοι μας όταν ξεκινήσαμε ήταν να πάρουμε το πρωτάθλημα και το κύπελλο. Και τη συνέχεια τώρα που αφού βγήκαμε από καλλιτές, επιδιώκουμε στα μπαράζ να κάνουμε κάποια καλά παιχνίδια, να πάρουμε εμπειρία οι παίκτες μας και να δούμε αν μπορούμε στην επόμενη χρονιά να ενισχύσουμε την ομάδα μας και να είμαστε πιο έτοιμοι για να κάνουμε ένα βήμα παραπάνω. Να δώσω τα συγχαρητήρια και στον Νίκο εδώ, τον συνάδελφο, που έχει κάνει μια απίστευτη δουλειά πιστεύω για τον Νέστο και να τον προσέξετε εδώ εσείς, εμείς δεν είμαστε από εδώ, αλλά όσοι είστε από εδώ να τον προσέξετε για να τον στηρίξετε στην επόμενη χρονιά που θα είναι πιο δύσκολη και πιο απαιτητική. Να ευχαριστήσω τον coach για τα λόγια του. Ξέραμε ότι είχαμε να αντιμετωπίσουμε μια ομάδα που θέλει να παίξει ποδόσφαιρο. Προσπαθήσαμε εμείς με πίεση ψηλά να προσπαθήσουμε να μην κατεβάσει την μπάλα δίπλα, γιατί όπως τον έχω παρακολουθήσει θέλει να παίξει διαστικό παιχνίδι. Έτσι είναι τα μπαράζ, είναι αγώνες μπαράζ. Σίγουρα έχουμε άκουση, σίγουρα θέλουμε να ικανοποιούμε και τον κόσμο μας. Αλλά νομίζω ότι πετύχαμε μια σπουδαία νίκη και έχουν αξία και οι τρεις βαθμοί που πήραμε εκτός έδρας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κόσμο που έρχεται, μας βοηθάει και μας συμπαραστέκεται. Να ευχαριστήσουμε γιατί γίνανε κάποιες βραβεύσεις πριν το παιχνίδι, η οποία μας θυμάνει ιδιαίτερα από την περιφέρεια και από τον δήμαρχό μας. Τους ευχαριστούμε πολύ για τη συμπαράσταση. Και θέλω να τονίσω ότι για την ομάδα προσκυνητών ότι πραγματικά είναι μια ομάδα που κάνει αξιέπαινη προσπάθεια. Έχει πετύχει ήδη τους στόχους της όπως μας έχει πει και ο κόουτς. Και εύχομαι του χρόνου να είναι πιο γεροί και να καταφέρουν αυτό που θέλουν. Η ομάδα των υπάλληλων μας κόντραρε
αρκετά, μπορώ να πω. Μας πίεζε στη δεύτερη τριετίνα από το γήπεδο και μας έκανε πολλές περισσότερες φάσεις από ό,τι μας έκαναν οι άλλες ομάδες μέχρι τώρα. Δίνω συγχαρητήρια στους παίκτες μου, γιατί το πιο σημαντικό πράγμα ήταν τη νίκη και συνεχίζουμε με το ίδιο τρόπο. Συγχαρητήρια στον Έστω και στον αγώνα. Επίσης θέλω να πω συγχαρητήρια στην ομάδα μου που πάλεψε το παιχνίδι. Πιστεύω ότι ήμασταν πολύ καλοί στο παιχνίδι, πιέσαμε. Ήμασταν διαβασμένοι καταρχάς με τον αντίπαλο, ξέραμε τι θα αντιμετωπίσουμε. Η ομάδα του Νέστου ήταν και είναι η πιο δυνατή ομάδα για τα περάσματα της ΓΑΜΑ Εθνικής. Επίσης θέλω να πω ένα ευχαριστώ στον κόσμο των προσκυνητών που ήρθε και μας στήριξε στον αγώνα αυτό. Και καλή συνέχεια σε εμάς και στον Νέστου.